και φίλες, γεια σας. Με λένε Χάρη και είμαι ο κοντεσπότης σας σε ακόμη ένα επεισόδιο του Photography It's a Hobby After All. Είναι εβδομαδιαία εκπομπή που μιλάει για θέματα φωτογραφίας. Και είναι εκπομπή που σας ενημερώνει για όλα τα νέα στο χώρο. Και τέλος, την εκπομπή που επιδιώκει να γίνει το ευχάριστό σας διάλειμμα. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Φίλοι και φίλες, καλημέρα, καλησπέρα. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη φωτογραφία δρόμου. Και θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Μέχρι πολύ πρόσφατα δεν ήξερα τι είναι η φωτογραφία δρόμου. Δεν με ενδιαφέρει να μάθω πράγματα γι' αυτό. Το έψαξα όμως και σας έχω μία απάντηση. Η φωτογραφία δρόμου είναι η φωτογράφηση δημόσιων χώρων και ανθρώπων σε δημόσιους χώρους που κάνουν τις καθημερινές δουλειές. Η φωτογραφία δρόμου πραγματοποιείται συχνά χωρίς τη γνώση του θέματος, κάνοντας τις εικόνες να φαίνονται φυσικές. Είναι επίσης γνωστή και ως ειλικρινής φωτογραφία. Η φωτογραφία δρόμου είναι ένα εξειδικευμένο είδος φωτογραφίας. Όπως είπα και πιο πριν, δεν γνώριζα. Δεν θα σου πω ψέματα λοιπόν ότι αυτό με δυσκόλεψε λίγο, γιατί η φωτογραφία δρόμου απλώς δεν κάνει για μένα. Αλλά αυτός δεν είναι λόγος για να μην το εξηγήσω. Στην πραγματικότητα είναι περισσότερο ένας λόγος για να το εξηγήσω. Γιατί πρέπει να το μάθω και να το εκτιμήσω. Θέλω να μάθω και εγώ κάποια πράγματα, οπότε ας ρίξουμε μια ματιά. Θα ξεκινήσω με κάτι που άρχισα να κάνω πρόσφατα. Έπαιρνα ερωτήσεις από την Google και απαντούσα σε αυτές. Κάτι που το βρίσκω αρκετά ενδιαφέρον. Σε τι χρησιμοποιείται λοιπόν η φωτογραφία δρόμου? Σε ιστοσελίδες, άρθρα περιοδικών, διάφορες δημοσιεύσεις. Ξέρετε, αυτές τις φωτογραφίες που βλέπετε από ανθρώπους να περπατούν σε έναν δρόμο, άνθρωποι που συζητούν, άνθρωποι που περνούν μικρές στιγμές μαζί. Πραγματικά αυτό είναι φωτογραφία δρόμου, μαζί με τις σκιές και τους περίεργους φωτισμούς στα κτίρια. Γιατί δεν μου αρέσει η φωτογραφία δρόμου? Δεν θα σου πω ψέματα. Δεν μου αρέσει. Και δεν είναι κάτι που θα το έκανα. Νομίζω ότι έχω απορρίψει τη φωτογραφία δρόμου εδώ και πολλά χρόνια, χωρίς καμιά απολύτως δικαιολογία. Επομένως, δεν υπάρχει τίποτα λάθος στη φωτογραφία δρόμου. Αν αυτό είναι που σου αρέσει, να το κάνεις και μάλιστα υπέροχα. Απλώς δεν κάνει για μένα. Μην ξεχνάτε, φωτογραφίζω κτίρια, φωτογραφίζω πράγματα που δεν γίνονται χωρίς ανθρώπους μέσα. Πώς κάνεις λοιπόν τη φωτογραφία δρόμου? Απλά βγαίνεις έξω και τραβάς φωτογραφίες από πράγματα που σε ενδιαφέρουν. Ανθρώπους που κάνουν πράγματα και περνούν κάποιες καταστάσεις. Είναι νόμιμη η φωτογραφία δρόμου? Ναι, σε γενικές γραμμές. Τώρα, μπορεί να υπάρχουν ορισμένα ζητήματα σχετικά με το απόρριτο και τους φωτογραφικούς οργανισμούς, όπως η αστυνομία, οι υπηρεσίες ασφαλείας κτλ. Αλλά σε γενικές γραμμές, η λήψη φωτογραφιών σε δημόσιους χώρους είναι νόμιμη. Τι είναι η καλή φωτογραφία δρόμου? Λοιπόν, καλή φωτογραφία δρόμου είναι αυτή που σας κάνει να θέλετε να συνεχίσετε να την κοιτάτε. Αν της ρίξετε μια ματιά και προχωρήσετε, τότε δεν θα είναι υπέροχη φωτογραφία. Συμφωνείτε? Ποιο είναι το καλύτερο διάφραγμα για μια φωτογραφία δρόμου? Είτε το πιστεύετε είτε όχι, το f5.6 είναι η οριστική απάντηση. Είμαι σίγουρος εδώ ότι και το f8 είναι μια χαρά βέβαια, απλά επειδή αυτό τον ορισμό βρήκα σε πολλά site, αυτό σας μεταφέρω. Ποιος είναι ο καλύτερος φακός για φωτογραφία δρόμου? Εγώ έχω το φακό Sony 24-105, τον οποίο χρησιμοποιώ ως γενικό φακό. Τον οποίο, αν έκανα φωτογραφία δρόμου, υποθέτω, θα το χρησιμοποιούσα και εκεί. Και εμφανίζεται στη λίστα με τους πιο δημοφιλούς φακούς. Ωστόσο, σε γενικές γραμμές, η φακή της εστιακής απόστασης 35mm ως 100mm, δηλαδή σε μια κάμερα πλήρους καρέ, με μεγάλο μέγιστο διάφραγμα, φαίνεται να είναι προτιμόμενος φακός της επιλογής των φωτογράφων δρόμου. Ποια είναι η καλύτερη κάμερα? Τώρα θα προτείνω μια μικρή και διακριτική κάμερα, όπως μια κάμερα Micro Four Thirds. Θα ήταν ακριβώς αυτό το πράγμα. Μην ξεχνάτε, αν χρησιμοποιείτε μια φωτογραφική μηχανή Micro Four Thirds, ο φακός 50mm σε μια κάμερα είναι στην πραγματικότητα 100mm. Οπότε απλά να το έχετε στο νου. Προσωπικά δεν θα επέλεγα συγκεκριμένη μηχανή. Όποια έχετε είναι καταλληλότερη. Καταλάβατε τι θέλω να πω, σωστά? Μπορείτε να ζήσετε τη φωτογραφία δρόμου? Λοιπόν, υποθέτω ότι μπορείς. Δεν είμαι σίγουρος πώς, να είμαι ειλικρινής μαζί σου, γιατί όλοι έχουν τηλέφωνο αυτές τις μέρες. Αλλά και πάλι, ένα τηλέφωνο δεν θα έχει και τόσο καλή φωτογραφία όσο μια σωστή κάμερα.
Η ζήτηση, ωστόσο, για εικόνες δρόμου για διαδικτυακές χρήσεις, επειδή υπάρχουν περισσότεροι ιστιότοποι από ποτέ, πρέπει να είναι και υψηλότεροι από ποτέ. Λοιπόν, ναι, είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν άνθρωποι και έξω που ζουν εξαιρετικά καλά από τη φωτογραφία δρόμου. Υποψιάζομαι όμως όχι και τόσο πολύ, οπότε μπορείς. Αλλά όπως συμβαίνει με όλα τα είδη φωτογραφίας, πρέπει να κάνεις αυτό το ένα πράγμα και να το κάνεις πολύ καλά για να γίνεις γνωστός σε αυτό. Χρειάζεσαι εξειδικευμένες γνώσεις? Όχι, ο καθένας μπορεί να το κάνει αυτό. Αλλά η γνώση θα σας βοηθήσει. Η γνώση της φωτογραφικής σας τεχνικής, της επεξεργασίας, της επίγνωσής σας για την ύπαιθρο, για την τοποθεσία που είστε. Όλα παίζουν ρόλο. Πώς μπορώ να ξεκινήσω ως φωτογράφος δρόμου? Λοιπόν, θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να βγείτε έξω από το σπίτι και να τραβήξετε φωτογραφίες στον δρόμο. Όσο το κάνετε, προσπαθήστε να πάρετε διαφορετικά πράγματα. Μην κάνετε το ίδιο πράγμα που έκαναν όλοι οι άλλοι. Βρείτε το δικό σας τρόπο, το δικό σας μοτίβο. Βρείτε τη δική σας ειδικότητα. Οπότε, μια σύντομη περίληψη του επεισοδίου. Η φωτογραφία δρόμου είναι η φωτογράφηση δημόσιων χώρων και ανθρώπων σε δημόσιους χώρους. Τι θέλω να κάνεις τώρα? Πρώτον, βγες έξω και τράβηξε μερικές φωτογραφίες στον δρόμο που είσαι. Δεύτερον, πες μου πώς θα πας. Στο Instagram. Είμαι ο @fotokiakotos. Ίσως θέλετε να μοιραστείτε μια φωτογραφία εκεί. Εγγραφτείτε στο podcast μου και βαθμολογήστε. Και τέλος, πείτε σε κάποιον που γνωρίζει για το podcast μου. Αυτό με βοηθάει. Σας ευχαριστώ πολύ. Και πάμε τώρα στα νέα της εβδομάδας. Άμα έχεις βγάλει μια τέλεια φωτογραφία, αλλά θέλεις να αφαιρέσεις κάτι, πλέον υπάρχει αυτή η δυνατότητα και εκτός Photoshop που θέλει συνδρομή. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν 5 εφαρμογές και για χρήση Android αλλά και iOS. Μάλιστα, ορισμένες iOS εφαρμογές δουλεύουν άψογα και στο iPad. Πρώτον, Touch Retouch και για τους χρήστες Android και iOS. Κορυφαία εφαρμογή στο είδος της. Έχει Lasso Tool και Clone Stamp Tool που οι χρήστες Photoshop τα γνωρίζουν καλύτερα. Υπάρχουν αρκετά βίντεο tutorial για να σε βοηθήσουν κατά τη χρήση της εφαρμογής. Δεύτερο, YouCam Perfect. Σου δίνει τη δυνατότητα να αποθηκεύεις τη φωτογραφία σου στο cloud. Έχει επίσης τη δυνατότητα για Body Tuner, Teeth Whitener, Background Changer και Background Remover. 3. Photo Director. Άμα κοιτάς μια εφαρμογή που να κάνει χρήση της τεχνολογίας AI, ήρθες στο καλύτερο πρόγραμμα. Σου παρέχει τη δυνατότητα zoom και adjust το size της βούρτσας έτσι ώστε να είσαι πιο λεπτομερής στη χρήση. Τέταρτον, το Light Leap. Μια έξυπνη εφαρμογή για να αφαιρέσεις γρήγορα αντικείμενα από τη φωτογραφία σου. Στα αρνητικά, ότι άμα θέλεις επιπλέον δυνατότητες θα πρέπει να τις πληρώσεις και μάλιστα αδρά. Και πέμπτο, το Snapseed. Μια εφαρμογή από την ίδια την Google με πληθώρα εργαλείων στη διάθεσή μας. Εκτός από αφαίρεση αντικειμένων, μας δίνει τη δυνατότητα να παίξουμε με τα χρώματα, να φτιάξουμε δικά μας φίλτρα, EFM. Στα αρνητικά του προγράμματος, ότι θα χρειαστείτε χρόνο για να εξοικειωθείτε με το ίδιο το πρόγραμμα. Κλείνοντας, μην αφήσετε ποτέ έναν photobomber να σας καταστρέψει μια ωραία φωτογραφία. Ή να ξέρετε ότι μπορείτε να αφαιρέσετε κάτι που σας ενοχλεί, έτσι ώστε να έχετε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Προσωπικά χρησιμοποιώ το Touch Retouch και το Snapseed. Πρόσφατα ανακάλυψε ένα site ή πρόγραμμα να πω καλύτερα. Στο andreaplanet.com και το πρόγραμμα που κρύβεται από πίσω είναι το Andrea Mosaic και είναι δωρεάν. Τι το ιδιαίτερο έχει λοιπόν αυτό το πρόγραμμα? Μας δίνει τη δυνατότητα να φτιάξουμε ένα μοσαϊκό χρησιμοποιώντας δικές μας φωτογραφίες. Πώς το κάνετε? Βάζετε μια φωτογραφία που θέλετε να έχετε σαν τελικό αποτέλεσμα και μετά κάνετε upload τις φωτογραφίες που θα χρησιμοποιήσει το πρόγραμμα για να την αναδημιουργήσει. Δηλώνεις διαστάσεις της τελικής φωτογραφίας, πόσες φορές θα χρησιμοποιήσει την κάθε φωτογραφία, αν θα μπορεί να την αναποδογυρίσει κτλ. Μπορείτε να δημιουργήσετε εκπληκτικά αποτελέσματα και να κάνετε δώρα σε φίλους και γνωστούς που σίγουρα θα εντυπωσιάσουν. Η Bethany Frankel αποκάλυψε πόσο παραπλανητική μπορεί να είναι η επεξεργασία και τα φίλτρα δημοσιεύοντας φωτοσοπαρισμένη εικόνα της με μπικίνι. Πιο ειδικά, η ίδια μοιράστηκε μια έντονα επεξεργασμένη φωτογραφία της με μπικίνι την περασμένη εβδομάδα μαζί με μια μη επεξεργασμένη εκδοχή της ίδιας εικόνας, με στόχο να δείξει πως το Photoshop και τα φίλτρα μπορούν να αλλάξουν την εμφάνισή της. Η ίδια γράφει στη λεζάντα πως τα φίλτρα μπορούν να γίνουν επιζήμια, αναφέροντας χαρακτηριστικά. Το φιλτράρισμα είναι ψέμα. Είναι παραπλανητικό. Κάνει τις γυναίκες να αισθάνονται άσχημα για τον εαυτό τους. Κάνει τα νεαρά κορίτσια ανασφαλή και παθιασμένα με μια ανέφικτη τελειότητα. Κάνει τις μισήλικες γυναίκες και τις μητέρες να αισθάνονται ανασφαλείς για τον εαυτό τους. Λογικό είναι η ανάρτηση της Frankel να συγκέντρωσε πάνω από 150.000 likes στο Instagram.
Πολλοί χρήστες την επένεσαν που μίλησε για τις βλαβερές συνέπειες που προκαλούν οι διασημότητες που είναι γνωστές για το photoshopping. Τα σχόλια της Φράγκελ έρχονται μετά την κριτική που δέχτηκε η Kim Kardashian για την υπερβολική επεξεργασία των φωτογραφιών της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης την περασμένη εβδομάδα. Φίλοι και φίλες, άλλο ένα podcast της σειράς Photography It's a Hobby After All έφτασε στο τέλος του. Αν σας άρεσε, βαθμολογήστε την προσπάθειά μου στα Apple ή Google Podcast, στο Spotify ή σε όποια πλατφόρμα μας ακούτε. Έτσι θα δοθεί δυνατότητα σε περισσότερα άτομα που είναι λάτρες της φωτογραφίας να το ανακαλύψουν. Για τυχόν λάθη, παραλήψεις ή έστω για ιδέες που τυχόν έχετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσω μηνύματος στα social media, Facebook, Messenger, Instagram, ψάχνοντας το προφίλ μου Φωτοκιάκωτος. Ή ακόμα, μπορείτε να επισκεφτείτε το site μου στο fotokiakotos.com και να διαβάσετε το blog που διατηρώ εκεί με πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Ως την επόμενη εβδομάδα. Keep shooting, keep creating, enjoy photography. Γεια σας.